Γεια σας και καλά σας Ισπανιάς παιδιά. Τι μου κάνετε, πώς ήταν η μέρα σας? Και σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται «Αυτός δεν είναι ο γείτονάς μου», σε Scratch Not Me Enabled και φύγαμε. Όχι ακόμα, περιμένετε λίγο. Ωραία, τώρα φύγαμε. Here's your menus. Ωραία, next. Τέλεια. Πολύ καλά. Δηλαδή εγώ το παίζω, να ξέρετε αυτό το ποντίκι που το κοιτά. Εγώ το παίζω. Να το ξέρετε αυτό. Αυτό είναι παιχνίδι που κλικάρεις, πώς λέγεται αυτό, ναι. Ωραία. Τέλεια. Είμαστε σε μια δουλειά που πρέπει να βρούμε ποιος είναι ο αληθινός μας γείτονας ή ποιος όχι. Τώρα, σταματάτε. Ό,τι πεις, ναι. Ωραία. Το 12 είναι ο αριθμός. Να καλέσουμε το διετή. Αυτός ήταν ο προηγούμενος μας φίλος που μας ενημέρωσε. Και τώρα ψώσε και πήγε εγώ να τον βοηθήσω, παιδιά. Και λοιπόν, εντάξει, next. Εσύ φεύγεις όπως είσαι και δεν με χωρίς. Οκ. Το κωδικός είναι, βασικά τι κώδικος, ο αριθμός είναι 3312 που είναι ο αριθμός του DD. Άντε φύγε φίλε. Λοιπόν, εσένα πώς σε λένε φίλε μου? Έχει όλο μουστάκι, παιδιά, δεν έχει όλο μουστάκι, δείτε. Έχει όντως όλο μουστάκι. Το λένε Σκρινίκι Αλμόντ. 78856621932. 1991. Παίζει αληθή. Θα πω ότι θα το πιστέψω, άρα που έχει μια ερμηνεία εδώ πέρα, μάλλον θα είναι παλιά. Και φίλε μου, πάμε να δούμε εδώ πέρα σε ποιος το μείνεις. Μένεις στο F2. Λοιπόν παιδιά, αυτό το F2 F2 1. Ναι. Δεν είναι το 1. Αυτό παιδιά, δεν είναι το 1. Νομίζω ότι είναι στο F2. Είδατε. Το νόμιζα εγώ δεν θέλω νομίζω παιδιά. Ωραία, F2 1. Άμα πάρω ένα τηλεφωνάκι στο θα τους σηκώσουνε. Είσαι 100% σίγουρος. Παίρνει και τον αριθμό εδώ. Mont int. Η αρχή θα το πιστέψω. 7785661999322. Έχει το ίδιο αριθμό όπως έχει εδώ πέρα. Οπότε φίλε μου, η εμφάνιση στη φωτογραφία σου, ας και είναι λίγο σκρόμαυρη, δεν μπορώ να πω και τον αριθμό σου ποιος είναι. Να κάνω δεν δίνει ικανότητα να πω ποιος είναι ο αριθμός. Θα πω 35, 6, 77. Δεν είναι αυτός. Πώς δίνεται? Πες παιδιά, εκεί παίζω πρώτη φορά. Παίζω game. Α! Back. Πατάμε και φεύγουμε. Το back πατάμε. Φίλε μου, ταυτότητα, μάτσα, premium, όλα correct. Φεύγεις και μη με φας τον ύπνο σου. Το κομμίνι μου στέφανα. Όχι! Μαλάκα, τι έκανα, παιδιά, sorry που έβρισα. Παιδιά, το είδα τι έκανα. Λοιπόν, μακάρι να μην είναι σωσίες αυτοί που μπήκανε. Μακάρι να μην είναι και να είναι απλά άτομα. Αυτόν draw. Μάλιστα. Τώρα εγώ λοιπόν την σωστά. Λοιπόν, φίλε μου,
σημαίνει είσαι το καλύτερο ξενοδοχείο του κόσμου. Είσαι ο καλύτερος γειτονάς μου. Σε ξέρω από τα παιδικά μου χρόνια. Φορείς πάντα αυτά τα γυαλιά. Δεν τα αποχωριζόσουνα ποτέ. Ήσουνα ένας με αυτά τα γυαλιά. Μην έρθει τώρα κάποιος πίσω μου και με φάει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Afterglow 25.04.89. Τέλος πάντων, θα το δούμε μετά αυτά. Πάμε για αυτό εδώ πέρα. Name. Αυτό. Έτσι, name. Glow. Room. F03.1. Παύλα είναι, sorry. F03.1. Αυτό. Ναι. Ό,τι να είναι, πάνω δύο ενός. Όχι, μα. Όχι, τι απάντησα, ρε. Δεν είμαι καλά. Βασικά πάμε να το ξαναδούμε γιατί έχω μπερδευτεί τώρα. F3. Ό,τι να είναι, ό,τι να είναι, παιδιά. Ναι, τόσο. Ω, δεν μας τα έχεις πει αυτά. Και αριθμό να πάμε τηλέφωνο. Αυτό το χρησιμοποιούμε για να πάμε το DDD. Δεν μας τα πεις αυτά, πονίδες και κολλίτσι, κοπέλα. Την Stomp 1. Για Stomp 1. Λοιπόν, sorry, μπερδεύτηκα, παιδιά. Επειδή εσύ 25.04.89.65.62.14 είναι ο αριθμός. Δούμε και αυτό. Ρωτά. 25.04.89.65.62.14 λέγονται. Και εδώ νομίζω πως είναι λάθος, έτσι. 65.62.14 25. Πάμε εδώ. 25. Παρά παιδιά, μπερδεύτηκα λίγο. 4.89 25. 65.62.14 Σωστός. Στη λίστα είσαι. Ρωμάν. Είναι στη λίστα. Φίλε μου, sorry. Στη λίστα δεν είσαι. Γιατί δεν είσαι στη λίστα? Σε βλέπω ξεκάθαρο ότι δεν είσαι. Στη λίστα είναι ο Σίλινγκ Λούμαν. Μην με τρελαίνεις τώρα. Λοιπόν, στη λίστα δεν είσαι και τα έχεις όλα σωστά. Άντε. Λίστα δεν είσαι και όλα σωστά. Γι' αυτό δεν περνάς. Βασικά δεν ξέρω, περνάει μόνο στη λίστα δεν είναι. Ξέρεις κάτι? Είμαστε Ρώσοκο. Θα το κάνω. 3, 12. Την άλλη φορά να είναι στη λίστα. Τον εξουδετέρως, καλά του κάνεις. Οκ. Άντε. Επόμενος. Φέρε μου και άλλα πειράματα, όπα. Ένας μπάλμπας τώρα με μουστάκι ήρθε. Από τώρα. Φαίνεται λίγο στη κάμερα, κάτσε. Θα το βάλω λίγο τα κάπως έτσι να δω να με φαίνεται. Κάτσε. Φαίνεται ότι είναι ένας μπάλμπας με μουστάκι. Φαίνεται. Λοιπόν, και πάμε σε αυτό τη ρούλα σου. Ναι, ό,τι να είναι είμαι. Λεχιμάν Αλμπερτσίκ. 65, 12, 98, 63, 54. Κατά βάση για να μάθεις. Μιλούσαμε. Λοιπόν, πού είσαι ακριβώς? Στο F1 παύλα 2. F1 παύλα 2. Να το. Είσαι μαζί με τον Μπάρτον. Να φανταστώ! Αυτός εδώ πέρα είναι ο γιος σου! Βάλπα του μουστάκι. Είναι παιδιά.
με τη μία. Να ασχοληθούμε με αυτόν εδώ πέρα τον μπαρμπά. Με αυτόν εδώ τον μπαρμπά. Λοιπόν, έχουμε και Ρέμι. Μπαρμπαγιάν και Τούνεση. Λοιπόν, Λέχιμαν Αλμπερτζίκ 1465 1298 6354 σωστό είναι σκατό λάθος 465 1298 6354 σωστό είναι. Άκου μπαρμπά, Γιάννη και Τούνεση στη λίστα είναι μόνο ο Χινικνούμαν, οπότε στη λίστα δεν είσαι και όλα τα άλλα είναι σωστά. Δεν το διαμφιβολείτε. Φάτσα σωστή, δείτε φάτσα, δείτε κοσμοστασιά, δείτε πλογούλι που είχε εδώ, δείτε. Sorry. Αλλά ξέρεις κάτι, επειδή είσαι πατέρας και πρέπει να περάσει μέσα στο πάρτι γιατί παίζει να είναι ο γιος σου μέσα. Περνάς. Φύγε! Παραλίγο να περάσει ο μπάλμπας. Ο γεροπάλαμπας. Ωραία, για αρχή μένουμε εδώ στη λίστα δεν είσαι, αλλά γιατί δεν είσαι στη λίστα. Άστα αυτά που μας συγχωρείς κιόλας. Στη λίστα δεν είσαι γιατί είναι ένας με ονόματι Σλινικλούμαν. Γιατί μόνο αυτός είναι στη λίστα, έτσι και το περάσει το πάρω κατευθείαν μέσα. Λοιπόν, και λέμε σε λένε Καπουτσίν, μήπως είσαι ο Καπουτσίνος ο Σίνο. Καπουτσίν Αλφ 12.05 4, 8, 0, 9, 6, 3, 47. Θέλει λίγο σκέψη. Αυτή είναι η εικόνα σου, Έτσι και πω. Νόμιζα αυτή είναι η γυναίκα σου. Θα είναι λίγο περίεργο. Φαίνεται λίγο, φαίνεται, θα το πάρω από εδώ. Δείτε λίγο. Θα φανεί γιατί σήμερα δεν φαίνεται καλά. Πάμε λίγο κάτω έτσι. Πάμε. Και εδώ. Μαζόν έχω να φανεί λίγο η κάμερα, αλλά δεν φαίνεται καλά. Πάμε. Αυτή εδώ είναι η κόρη του μπάρμπα. Το 10.05, 48.09, 63.47. Κακιά αίσθηση, λάθος μπήκα. Έχω μια κακιά αίσθηση, λάθος μπήκα. Έχω μια κακιά αίσθηση. Όπα, κάτι παρατήρησε εδώ. Διδυμάκια! Εδώ σαν λοιπόν, έχουμε και ένα είσαι στο F3. F3. Τι είναι, έτσι F0 F0 γι' αυτό θα περνάς. Δεν έρθει στο εμένα, φύγε από εδώ λέει. Μπερδεύει εμένα. Μουστακαλής ότι πας. Έχω ένα μουστάκι φλέσκο, σπαταλιστό.
Ναι, πάμε. Δεν είναι στη λίστα. Ναι, Κυπριάνη. Ναι, άνεργος. F1, 3. Κανείς δεν είσαι. Και μένεις μόνος. Είναι 56, 5, 9, 88, 45. Σίγουρο είναι αυτό. Για ένα μάτι μου δεν έχω, νομίζω πως είναι σίγουρο ότι είναι αυτό. Γιατί δεν είναι στη λίστα. Τι yes, ρε. Δεν είσαι καν στη λίστα. Μου λες και yes, δεν είσαι καν στη λίστα. Να, το βλέπω ήδη. Ωραία, περνάς, επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Θα φύγω ρε από εδώ. Και εσύ παίρνεις γιατί είναι μέσα ο πατέρας σου. Θα φύγει εδώ. Εσύ ήσουν ήδη εδώ. Και εσύ δεν μπει. Τελευταίο. Μην αυτό το κοντήρα. Δεν έχει τι να λέμε.